σου άτιμο μηχανάκι. Τώρα βρε βρήκες να χαλάσεις. Άντε, τι θα πω πάλι στο Μινόταυρο, τι θα πω στο Μινόταυρο. Τι ώρα είναι και τι ώρα είναι. Οχ, Θωμάν, τα πιάσαμε τώρα τα λεφτά μας. Πω τι κόσμος είναι αυτή. Συγγνώμη, έχω αργήσει από τη δουλειά και... Γιατί σπρώχνετε κύριε, σας παρακαλώ. Κοίταξε να δεις που πρόκειται. Γιατί σπρώχνεις καλή. Αν εγώ σπρώχνω με το κατάδια από εκεί. Γιατί σπρώχνεις. Κοίταξε κύριε, σας παρακαλώ. Να μα μη σπρώχνετε κύριε. Εσύ δεν τρέπεσαι να κάνεις κολλητήρι στην κοπέλα. Ρε μαντράχαλε, σε σένα το λέω. Τι συμβαίνει κύριε. Τι συμβαίνει ρε, έχεις κολλήσει σαφδέλα επάνω. Ποιος εγώ. Αμ εγώ, εσύ γιατί δεν μιλάς. Τι να πω. Τι να πει, βέβαια το βρήκες αφάω το κορίτσι και σεμνό και το κουτούπωσες έτσι. Α, το ξεράσου, τι δεν θα παραστείς το προστάτη. Ναι ρε, το προστάτη ρίξτε του μάκες όλοι μαζί επάνω. Κατάλαβες το κάθαρμα δηλαδή. Είναι εσύ ρε κοπέλα μου, γιατί καθόσουνα πάλι Τι θέλετε να κάνω. Τι ήθελε να του βουτήξω από το γιακό να του χώσει μια μπουνιά στη μάπα να του χαλάσει την πρόσωψη. Άκου τι ήθελε να κάνει. Είναι σοβαρά πράγματα αυτά να γίνονται. Σιγά σιγά έφτασα πρώτος. Γιατί αυτός ο συνοστισμός εδώ πέρα. Απεργία κύριε. Τι απεργία. Τα λεωφορεία. Πάλι. Βέβαια. Και εμείς τι περιμένουμε. Τα λεωφορεία των όπλων δυνάμεων. Τα James. Πούντα. Δεν το βλέπω. Κοίταξε να δεις κύριε. Ίδια γεύση. Ίδια γεύση. Ρε ψηλέ. Βλέπεις τίποτε να έρχεται από εκεί. Κόψε την πλάκα ντε. Καλά ντε. Δεν σε έβρισα. Ψηλό σε είπα. Δεν σε είπα ψήλο. Άσε θα ανέβω μόνος μου εδώ και θα δω. Ανέβα βρε ναυτόπουλο. Σε με. Το ναυτόπουλο ανέβηκε στο Μεσιανό Κατάρτι. Να δει για τον αγέρα μας. Να δει για όλα τα άλλα. Τι βλέπεις. Ένα πλοίο. Πλάκα μας κάνεις. Στο βάθος του ορίζοντος η θάλασσα είναι κυματώδης έως τρικυμιώδης. Ενώ στο Ιόνιον και τα λοιπάς θαλάσσας οι άνεμοι πνέουν ισχυροί ως μέτροι. Σκέφτομαι λοιπόν, άραγε σε αυτό το κλίμα της καλοκαιρίας θα εξακολουθήσει και αύριο ή λόγω των χαμηλών βαρομετρικών πιέσεων που προήρχονται από το μέτωπο της Λιβύης θα είχαμε κατά τόπους βροχάσεις στα ορεινά. Αλλά τι μας νοιάζει, άλλωστε οι βροχές κάνουν καλό στη γεωργία. Και μια χώρα ευτυχή όταν οι γεωργοί της ευτυχούν. Μάνα μου τη βλέπω. Τι βλέπεις. Ζώντα. Ρε εσείς δεν έχετε να κάνετε άλλη δουλειά πρωί-πρωί, μου βγάλατε το μάτι. Άντε μου τι. Τώρα εγώ τι θα πω στο αφεντικό μου το Μινόταυρο που έχω αργήσει, τι θα πω. Πολύ μας κότισες. Άμα δεν σ' αρέσει να πάρεις ταξί. Πού το βλέπεις εσύ κανένα ταξί. Πού κάνε έτσι να δω. Τίποτα δεν υπάρχει. Τότε πάρε ελικόπτερο. Μας δουλεύεις τώρα κυρά μου. Κυρά μου να πεις την αδερφή σου. Τι είπες μωρή παϊργόλο που μου κάνεις και την μπεμπέκα με τα 1000 πατσουλιά. Τι σου φταίει μωρή αδερφή μου Τι σου φταίει μωρή. Ηρέμησε. Τι. Ποια σε έβρισε την αδερφή σου. Πώς δεν μου την έβρισε, δεν άκουσες τι είπε. Και καλά που δεν έχω αδελφή. Αν είχα όμως. Ωχ, το κεφάλι μου. Ορίστε, τι πάθατε κύριε. Με πιάσε ζάλι, έχω πίεση. Έχετε πίεση. Εκεί υπάρχει ένα φαρμακείο. Πάμε να σας την πάρουνε. Άντε στο καλό. Σου είπα δεν έχω πιεσόμετρο. Τι νους τα πουλάς ρε, Γιατί τα κρύβετε, επειδή είπε η κυβέρνηση ότι θα τα αυξήσει. Περιμένετε να ακριβίνουν για να κατέβετε κάτω στο υπόγειο να τα βγάλετε. Να χαθείτε να χάνεστε. Εσύ να χαθείς και να μην βρεθείς. Μωρή, έλα εδώ. Φέρε γρήγορα το πιεσόμετρο, μη σου πάρει ο διάλος όλες τις πελικλίνες εδώ μέσα. Και να τον αφήσω μωρέ. Δεν μου λες, με τι πέφτει η πίεση. Σκόρδο. Με σκόρδο. Σκόρδο έχεις. Σκόρδο. Τι το κάνεις καλέ. Για να στο δώσω να μην πιάσει παιδί. Κρύε. Καραφλή, ασπιρίνη. Ο Στάθης δεν γύρισε ακόμα. Όχι κύριε Διευθυντά. Και θέλει αύξηση ο τεμπέλαρος. Εταιρεία Πλαστικών ο Μινόταυρος λέγεται παρακαλώ. Παναγής εδώ. Ναι μωρέ, ο Παναγίας. Για δώσε μου το Στάθη. Τι, δεν έχει έρθει ακόμα. Πού στο καλό τρέχει πρωί-πρωί. Κάνα στο σαράβαλο. Ρε Μίτσο, πάρε με και μένα μαζί σου ρε. Πού να σε βάλω στο κεφάλι μου. Εξετέσε μικρούλι, είναι άντρας μικρούλι.
Αυτός πάντα του είναι ρολόι. Έλα ρε Στάθη, γιατί άργησε. Άστα μας ρε Θέμη, όλα τα στραβά σε μένα συμβαίνουν σήμερα. Άμα πια δεν αντέχω. Κοίταξε να τα βαλώσεις. Άσε μας τέτοια καταπίεση να πούμε. Γεια σας. Καλώς την Ελένη. Καλώς το Λενάκι. Μα τι έγινε, γιατί σε απέλησε ο Μινόταυρος? Καλύτερα να μην στα λέω. Τι έκανε λέει, την απέλησε. Ας το διάλο, γιατί. Άσε, είναι σήμερα ολόκληρο. Ήρθα να σας αποχαιρετήσω. Δεν φεύγεις από εδώ εάν δεν μας πεις γιατί σε απέλησε. Η γνωστή ιστορία. Μου ρίχτηκε. Τι. Και επειδή εγώ αρνήθηκα. Κατάλαβες ο γεροξούρας με 3,60 που της την ήθελε να είχε και υπάλληλο και γκόμενα. Άσε μας μάνα και εσύ Στάθη και Στάθη έτσι να τα πω να ξεζημάνω. Μα δεν σέβεται βρε τη γυναίκα του. Δεν σέβεται τα παιδιά του, τα αθώα του, τα εγγονάκια. Δεν τα σέβεται παρά μου τέτοια κομμένη ηλίκια. Τι σούμαρε και σούμαρε το ξέρω τώρα μόλις θα βγει θα μου πει. Γιατί άρχισε. Είχανε άδεια τα αυτοκίνητα. Λεωφορεία είχαν απεργία και εγώ έκανα μαραθώνιο για να φτάσω εδώ να έρθω στη δουλειά μου και να δουλέψω. Το βλέπω. Με το τσιγαράκι στο χέρι. Το τσιγάρο είναι γούστο μου και καπέλο μου ρε. Και εμένα γούστο μου και καπέλο μου να στα πωλήσω μαζί με δάφτη. Κοίταξε να δεις απολύει φόρα δεν μας πήρες κύριε Μινόταυρε. Έξω, έξω. Απολύεσαι κι εσύ. Άσε ρε απολύομαι μόνος μου, δεν μπορεί να με απολύσεις εσύ ρε. Φεύγω, όχι νομίζω ότι θα κάτσω να μου κάνεις ανήθικες προτάσεις όπως έκανες στην Ελένη. Δεν είσαι καλά, θα σε έφτινα βρε. Θα σε έφτινα, αλλά δεν σε φτύνω γιατί μου χρειάζεται το σάλιο μου να κολλάω γραμματόσημα. Έχεις το διάλογο να μου που σκουντάς συνέχεια. Τι σκουντάς, τι σκουντάς. Άιντε να καθίσεις κάτσε εδώ πέρα και φτιάξα μαζί του. Εμπρός. Διαφθορίων ο Μινόταυρος. Λέγεται παρακαλώ. Τι μπουρδες λες ρε Στάθη? Ναι, εγώ είμαι, ο Παναγίας. Άκουσε ρε Στάθη, ο Μίμης έγραψε ένα νέο τραγούδι στο πιάνο και θέλουμε να μας βάλεις τα λόγια. Βρε άντε πνίξου. Κατάλαβες, δεν φτάνει που απολύθηκα, θέλω να τους πω και ένα τραγούδι. Αν με σκότωσες μωρά αδερφάκι. Τι φταίω εγώ μωρέ, τι φταίω εγώ, έτσι τα καλά καθούμε να σκάβετε μέσα στη μέση του δρόμου, Κοτζαμλάκος, δεν τον είδες, στραβωμάρα έχεις. Στραβωμάρα έχεις εσύ κι όλος το σόι η ΔΕΗ που μας έχει αλλάξει τα φώτα. Αϊ, στα διάλο πια. Πότε η ΔΕΗ, πότε η αποχέτευση, πότε ΟΤΕ, πότε από εδώ, πότε από εκεί. Όλο τρύπες κάνετε μέσα στην Αθήνα. Και το χειρότερο απ' όλα είναι πως δεν σκάβουνε μία και καλή να τελειώνουν. Εκεί που τελειώνει η ΔΕΗ αρχίζει ο ΟΤΕ. Εκεί που τελειώνει ο ΟΤΕ αρχίζει η αποχέτευση. Εκεί που τελειώνει η αποχέτευση αρχίζει η εταιρεία υδάτων. Μα πια αυτή δεν είναι πόλη. Δεν είναι η Αθήνα. Με τόσους λάκκους είναι η Λακωνία. Γιατί δεν παραδέχεσαι πως τη φέραν τα πιτσιρίκια? Είσαι ο τρίτος που πέφτεις. Έλα εδώ ρε. Μαμά! Ο Στεούφο έβλεπες έτσι Να σου δώσω μία κατραπακιά να σου πω εγώ. Μπόμπιρα, μπόμπιρα. Βρε μαντράχαλε, δεν τρέπεσαι να τα βάζεις με τα αθώα βρέφη. Ποιο βρέφος και ποιο αθώο κυρά μου. Αυτός εδώ είναι χούλιγκαν. Άστα να νέσως γιατί θα φωνάξω την αστυνομία. Τώρα θα δεις. Είδες, η θεία δίκη. Όποιος σκάβει το λάκκο του αλουνού, πέφτει μέσα η μάνα του. Τρέξε να τη βγάλεις.